Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε αγκινάρες σκορδάτες με λεμόνι. Παίρνουμε 1 κιλό κατεψυγμένες αγκινάρες στους πάτους, 2 κρεμμύδια ξερά πολτοποιημένα, 5 σκελίδες σκόρδο πολτοποιημένες, 2 λεμόνια, θα βάλουμε λίγο ξύσμα από το 1 λεμόνι και το χυμό και των 2. 1 ντομάτα πολτοποιημένη, 1 ολόκληρο ματσάκι άνηθο τεμαχισμένο και μισό ματσάκι κόλιανδρο. 1 κουταλιά της σούπας αλάτι και λίγο πιπέρι, 4 κουταλιές της σούπας λάδι. Έχουμε πάρει το σκεύος της ΕΜΤΕ 5 λίτρων 24 σαντιμέτρα. Έχουμε βάλει το κρεμμύδι πολτοποιημένο και βάζουμε τώρα και το λάδι μαζί με το σκόρδο πολτοποιημένο. Βάζουμε τις αγκινάρες. Και τα μυρωδικά μας. Αλάτι, πιπέρι. Ανακατεύουμε. Προσθέτουμε την ντομάτα πολτοποιημένη και σε λίγο θα προσθέσουμε και το χυμό μας. Προσθέτουμε το ξύσμα από το λεμόνι και το λεμόνι. Ανακατεύουμε καλά. Βάζουμε το μάτι στο 9 και κλείνουμε με το γρήγορο καπάκι. Πέντε λεπτά στο τούρμπο. Για να το βάλουμε 5 λεπτά το φαγητό μας στο τούρμπο θα πρέπει να έχουμε βάλει τις αγκινάρες μας από την κατάψυξη έξω ή στο ψυγείο από την προηγούμενη μέρα για να αποψυχτούν, ούτως ώστε να είναι μαλακές και να μαγειρευτούν γρήγορα. Εάν τις βγάλουμε κατευθείαν από την κατάψυξη και τις βάλουμε μέσα στο σκεύος για να μαγειρευτούν θέλουν 15 με 20 λεπτά. Βάζουμε λοιπόν 5 λεπτά στο τούρμπο. Μόλις ο πρώτος κόκκινος δείχτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του soft, χαμηλώνουμε από το 9 στο 2 ή 3. Μόλις φτάσει από πάνω ο κόκκινος δείχτης στο πρώτο νταμάκι του τούρμπο, θα μαγειρευτούν οι αγκινάρες μας 5 λεπτά. Κλείνουμε το μάτι, περιμένουμε να γυρίσουν πίσω προς τα αριστερά οι 2 κόκκινοι δείχτες για να ανοίξουμε και να σερβίρουμε. Και είναι έτοιμες οι αγκινάρες μας. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν οι 2 κόκκινοι δείχτες προς τα αριστερά για να ανοίξουμε και να σερβίρουμε. Έχουν γυρίσει και οι 2 κόκκινοι δείχτες στα αριστερά. Wow. Και έχουν και ωραίο πηχτό ζουμάκι. Σερβίρουμε. Ένα υπέροχο πιάτο, γρήγορο, εύκολο
εύκολο και υγιεινό. Βάζουμε από πάνω, έτσι απλά για ομορφιά, και λίγο λεμονοθύμαρο. Και φαίνεται και πολύ ωραίο όταν το σερβίρουμε. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.